Θα ήθελα να εκφράσω τα ειλικρινή μου συλληπιτήρια στις οικογένειες των ατόμων που χάθηκαν τόσο άδοξα χθες, αλλά επίσης να πω ότι δεν θα μπορούσα να λείπω και από τη συζήτηση του σημερινού νομοσχεδίου, γιατί είμαι ένας άνθρωπος που έχει υπηρετήσει στην αυτοδιοίκηση 10 χρόνια και μάλιστα τα τελευταία 4 χρόνια και από θέση ευθύνης. Κύριε Πρόεδρε, κυρία Πρόεδρε, κύριοι Υπουργοί, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η κυβέρνησή μας, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, αφοσιωμένη, επικεντρωμένη και πλήρως απορροφημένη στη μεταρρυθμιστική της πορεία, καταθέτει και σήμερα ακόμα ένα νομοσχέδιο το οποίο επιλύει πολλά δύσβατα και χρονοβόρα προβλήματα που ταλανίζουν τη δημόσια ζωή. Με τα άρθρα 3 έως και 28, το δεύτερο μέρος του νομοσχεδίου, η κυβέρνηση για ακόμη μια φορά εισάγει ρυθμίσεις με στόχο τη βελτίωση της υπηρεσιακής κατάστασης του ανθρώπινου δυναμικού του δημόσιου τομέα, τις οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών και τις αποσπάσεις του προσωπικού ως εθνικοί εμπειρογνώμονες ή σε υπηρεσίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και άλλων κρατών, μελών και τρίτων χωρών. Όπως άλλωστε μας ανέφερε στην αρμόδια επιτροπή κατά την επεξεργασία του νομοσχεδίου και ο πρόεδρος της Ένωσης Ελλήνων Εθνικών Εμπειρογνωμόνων, ο κύριος Δημήτριος Μαχαιρίδης, επιλύεται ένα πολύ σοβαρό θέμα των εθνικών εμπειρογνωμόνων, η κατάργηση της εμπλοκής του Υπηρεσιακού Συμβουλίου στη διαδικασία ολοκλήρωσης των αποσπάσεων. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι με αυτόν τον τρόπο μειώνονται οι καθυστερήσεις, οι οποίες έχουν ως τελικό αποτέλεσμα πολλές φορές να εκθέτουν τη χώρα μας στο εξωτερικό και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στο σημείο αυτό θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να συγχαρώ την Υφυπουργό μας, την κυρία Χαραλαμπογιάννη, γιατί πιστεύω ότι είναι πράγματι πολύ σημαντικό να ακούμε τους φορείς, αλλά ταυτόχρονα να διασφαλίζουμε και να διαφυλάτουμε τη φερεγγιότητα της χώρας μας στο εξωτερικό. Κύριοι Υπουργοί, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, στο δεύτερο μέρος του παρόντος νομοσχεδίου μας δίνει η κυβέρνησή μας για ακόμη μια φορά μια ξεκάθαρη απάντηση του τι δημόσιο θέλουμε, για ποιο δημόσιο προσπαθούμε και παλεύουμε. Επενδύουμε στο ανθρώπινο δυναμικό που για εμάς είναι ο πυρήνας του δημοσίου, η ραχοκοκαλιά του κράτους, και γι' αυτό και με τις προτινόμενες ρυθμίσεις που βάζουμε εξυγχρονίζονται οι διαδικασίες διοίκησης προσωπικού, ενισχύεται η αξιοκρατία και η αντικειμενικότητα, βελτιώνεται η καθημερινή λειτουργία των υπηρεσιών και δημιουργούνται συνθήκες ώστε ο ικανός και συνεπής υπάλληλος να μπορεί να αποδώσει καλύτερα. Θα σταθώ επίσης στα άρθρα 13 και 14 που αναφέρονται στη ρύθμιση θεμάτων προγράμματος βοήθειας στο σπίτι και στις ρυθμίσεις για την ενίσχυση τρίτεκνων οικογενειών στο πλαίσιο προσλήψεων μέσω ΑΣΕΠ, όπου οι ρυθμίσεις για τους τρίτεκνους έχουν επίγοντα χαρακτήρα. Πολύ σημαντική η παρέμβαση στο άρθρο 13. Έχω υπηρετήσει στην αυτοδιοίκηση και ήμουν υπεύθυνη για το βοήθεια στο σπίτι, η οποία βοήθεια στο σπίτι αποκτάει επιτέλους ένα πρότυπο κανονισμού, όπως παραδείγματος χάρη για τις μετατάξεις που χρειάζονται πολλές φορές οι υπάλληλοι, και είναι ιδιαίτερα σημαντικό να αναλογιστούμε παράλληλα και τη συνολική συμβολή και συνεισφορά του προγράμματος αυτού στις τοπικές κοινωνίες. Στο δικό μου νομό, στο νομό Ημαθίας, η βοήθεια στο σπίτι και στους 3 δήμους χαίρει τεράστιας αποδοχής και αναγνώρισης. Και μάλιστα οι 3 υπηρεσίες που έχουμε στο Δήμο Νάουσας, η βοήθεια στο σπίτι, η ομάδα δηλαδή της Νάουσας, των Ανθεμίων και της Ειρηνούπολης, το έχω ζήσει προσωπικά τα 4 χρόνια που ήμουν υπεύθυνη ήμουν πρόεδρος του νομικού προσώπου κοινωνικής προστασίας και αλληλεγγύης, καθημερινά προσφέρουν αδιάκοπη και αδιάλειπτη παροχή πρωτοβάθμιας φροντίδας. Συνακόλουθα, πρέπει και εμείς να νομοθετούμε για αυτήν την κατηγορία των εργαζόμενων, οφείλουμε να τους παρέχουμε κανονιστικό πλαίσιο, είναι χρέος μας να εισάγουμε ρυθμίσεις που αναβαθμίζουν διοικητικά, υπηρεσιακά και θεσμικά τον πολυσήμαντο αυτό θεσμό του βοήθεια στο σπίτι. Για το άρθρο 34 και την κατάργηση των σχολικών επιτροπών. Έχω υπάρξει για 4 συνεχή χρόνια μέλος σχολικών επιτροπών και πραγματικά πιστεύω ότι οι ρυθμίσεις που φέρνουμε είναι πάρα πολύ σημαντικές στη λειτουργία τους. Το ανέφερε και ο Υπουργός μας, ο κ. Λιβάνιος, ότι οι ρυθμίσεις για τις σχολικές επιτροπές αποτελούν μια αναγκαία και ουσιαστική μεταρρύθμιση που απαντά σε χρόνια προβλήματα δυσλειτουργίας και γραφειοκρατίας στην καθημερινότητα των σχολικών μονάδων. Όποιος έχει υπηρετήσει μέσα στις σχολικές επιτροπές το έχει βιώσει.
Για πολλά χρόνια οι σχολικές επιτροπές λειτουργούσαν με περιορισμένη διοικητική υποστήριξη, αντιμετώπιζαν καθυστερήσεις στις πληρωμές, πράγμα που είχαμε να αντιμετωπίσουμε συνέχεια, και επιβάρυναν διευθυντές και εκπαιδευτικούς με καθήκοντα ξένα από το εκπαιδευτικό τους έργο. Με τις προτινόμενες διατάξεις απλοποιείται η οικονομική διαχείριση των σχολικών μονάδων, ενισχύεται ο ρόλος των Δήμων με σαφείς αρμοδιότητες και διασφαλίζεται επιτέλους η ταχύτερη και πιο διαφανής χρηματοδότηση και μειώνεται ουσιαστικά η γραφειοκρατία που ταλαιπωρούσε τη σχολική κοινότητα καθημερινά. Προτού κλείσω την τοποθέτησή μου, θα ήθελα να κάνω και μια αναφορά στο Εθνικό Μητρό Ζώων Συντροφιάς, το οποίο αποτελεί μια ουσιαστική μεταρρύθμιση και απαντά σε ένα διαχρονικό κοινωνικό και πολιτισμικό ζήτημα, στην εγκατάλειψη, την κακοποίηση και την ανεξέλεγκτη αναπαραγωγή πολλές φορές των ζώων συντροφιάς. Η πολιτεία θεσπίζει ένα ενιαίο ολοκληρωμένο και λειτουργικό πλαίσιο καταγραφής που θέτει κανόνες, διασφαλίζει ευθύνες και προστατεύει τόσο τα ζώα όσο και τη δημόσια υγεία. Σε αυτό το κομμάτι θα βοηθηθούν πάρα πολλοί οι δήμοι οι οποίοι ταλανίζονται από το τι συμβαίνει με τα ζώα συντροφιάς. Κύριοι Υπουργοί, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κλείνοντας θα ήθελα να συγχαρώ τον Υπουργό, τους Υφυπουργούς και όλο το επιτελείο και τους υπηρεσιακούς παράγοντες του Υπουργείου για την εξαιρετική δουλειά που κάνατε, έχοντας άποψη και έχοντας ζήσει στην αυτοδιοίκηση για 10 χρόνια. Με το παρόν σχέδιο νόμου δεν επιλέγουμε τη στασιμότητα ούτε τη διαχείριση των προβλημάτων, αλλά επιλέγουμε τις λύσεις. Αυτό είναι το κράτος που οικοδομούμε, ένα κράτος αποτελεσματικό, δίκαιο και σύγχρονο. Κράτος που λογοδοτεί, όπως είπε πριν και ο κύριος Πανάκης, και που δεν κρύβεται. Κράτος που υπηρετεί τον πολίτη και όχι τον εαυτό του. Για όλους αυτούς τους λόγους η κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας υπερψηφίζει το νομοσχέδιο αυτό και συνεχίζει με συνέπεια το σχέδιο, τον μεταρρυθμιστικό δρόμο που έχει βάλει και που έχει επιλέξει μπροστά της. Σας ευχαριστώ.